Πάρε μπανάνα! Πού το βρήκες αυτό το φρούτο? Έλα, μπανάνα! Λίζα! Μας έχετε τρελάνει! Να φύγετε, κύριε! Να πάτε αλλού! Κι εμείς παίζουμε μαντολίνο, όχι όμως ηλεκτρικό. Τράγκα. Βγάλε γλώσσα μόνο αν αξίζει το κόπο. Να φύγετε! Να πάτε αλλού! Έλα το λέει! Freeze, λέω! Put the coat down slowly. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in the court of law. Αγαπούλα, γουστάρεις να βγάλεις χαρτζηλίκι? Έμπα. Φοράτη. Από πού είσαι, ρε? Από την Ουλιανάμπρα. Ποδοσφαιρομάνα. Πρόεδρε, εδώ λέει ότι είσαι φυλακή. Για φυλακή, ρε. Στην Ευρώπη ήμουνα για σκάουτινγκ. Θα σας παρουσιάζω τον Πιού, το center for που θα καθαρίσει. Και από πού το τζιμπήσαμε? Απ' τη Φανάρ Μπαχτσέ. Φενέρ, πρόεδρε. Πες τι κι έτσι. Έκλεισε ο Πίου! Ο Πίου έκλεισε! Ήρθε ο Πίου! Πίου, κάνα μας κανένα κόλπο. Άστη, στα δίχτυα πάει. Το παιδί βάζει γκολ από τα αποδυτήρια. Σήκω, ρε. Το Αντωνίου, ποτέ. Πιου. Στο νέο 3G δίκτυο της Wind τρέχουν όλα. Ακόμα και όταν δεν τρέχει τίποτα. Το καθήκον μου εγώ το έκανα. Σας έφερα το μαύρο το πιστόλι. Διαρκείας πάρτε όλοι. Mobile Internet για όλους στο νέο 3G δίκτυο της Wind. Off the record. Οι αντίπαλοι θα τον πιούν. Ναι. All over the Gaidar! All over the Gaidar! May I see your papers, please? Κύριε αστυνόμη, γιατί μιλάς εγγλέζικα? Your papers, please! Your papers or I'm gonna shoot! Εσύ σωτ! Michu, I need a backup! Λούκα, Νίκα, λάχανο κάτω, παιδιά. Γκολ στην πίνα! Γκολ στην πίνα βάζω, παιδιά, ομορφέ, δεν πάει Λούκα, Νίκα, λάχανο κάτω, παιδιά. Καμιά σως δεν βάζεις? Αλλιώνει τη γεύση, ρε φιλέ. Λούκα, Νίκα, λάχανο κάτω, παιδιά. Λούκα, Νίκα, λάχανο κάτω, παιδιά. Ομορφαίνει, δεν παχαίνει, παιδιά, καλώς τα παιδιά. Αδερφέ, τι βάζεις μέσα? Τι βάζω, τον πατέρα μου και την μάνα μου βάζω, ρε μεγάλε. Λουκάνι κούπα, λάχανο καρό, το μαρούλι, ντομάτα, κρεμμυδάκι βραστό, άμα υπάρχει πρόσωπο. Ομό άμα δεν υπάρχει, σε κόβω να μην υπάρχει. Ομορφάντρα μου, δεν πειράζει, θα σου βάλω και σως για να γλιστράει. Κέτσα, μουστάρδα, μαγιονές και για τους κουρμέδες σως μπέρνες. Φτιάξε δύο απ' όλα. Όνειρο ζω, μη με ξυπνάτε. Κανείς δεν μένει στα λιγότερα όταν μπορεί να έχει περισσότερα. Έλα και εσύ στην Κοσμοτέ. Γιατί μόνο με τα συμβόλαια Κοσμοτέ απεριόριστα έχεις και απεριόριστη επικοινωνία με τους περισσότερους συνδρομητές κινητής τηλεφωνίας στην Ελλάδα και δωρεάν χρόνο ομιλίας και SMS με όλα τα άλλα δίκτυα. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Κουφέτο είναι, δεν είναι λουκάνικο, θα πας και για το γάμο σου. Γεια σας. Έχετε ακούσει την παροιμία «Πετάει ο γάιδαρος»? Λοιπόν, εγώ από τότε που πήρα Q, με δώρο 1 GB και 1000 λεπτά προς Q στην πρώτη online ανανέωση από 10 ευρώ, πετάω! Βάζεις ο ελεύθερο πουλί, το έχει κορόιδο στο κλουβί. Τι φάλωρισε, Μαντίνα! Κάτσε
τσιγανιάρη τραγή. Μουσκαρέ, μουσκαρέ. Πάρ' τον έξω, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει, τέλος. Εντάξει. Θα κάτσω εδώ φρόνιμος, ήσυχος θα κάτσω. Έλα, θα κάτσω φρόνιμος σου λέω. Αφού θα κάτσω φρόνιμος σου λέω. Τι δεν θα βγάλω ρε παιδί. Για να μιλάς πολύ, χωρίς να του πληρώνεις ακριβά, συμβόλαια Κοσμοτέ. Γιατί μόνο η Κοσμοτέ προσφέρει σε όλα τα συμβόλαιά της 500 λεπτά ομιλίας μόνο με 5 ευρώ. Στείλε τώρα 500 λάμδα στο 1256. Ο Βασίλης θα πάρει την πτέρυγα μόνος του, το Κώστας θα πάει απέναντι. Κώστα απέναντι, Βασίλη, την πτέρυγα μόνος σου. Αυτός είναι ο Κίτσος. Από το πρωί μέχρι το βράδυ ένα πράγμα σκέφτεται. Την τασούλα. Τασούλα, να πειράσει το βραδάκι, ας σε πάρω με τα αγροτικό. Στο αγροτικό. Ποτέ. Μυρίζει κουπριά. Στην επόμενη στάνη, στρίψτε δεξιά. Άρε Τασούλα, για σένα μέχρι και GPS έβαλα στο γάιδαρο. Τράτζικ. Έχεις ξεφύγει. Εγώ έχω ξεφύγει. Εγώ δεν ξεφεύγω ποτέ ρε. Έχω application. Τι έχεις? Κοίτα μπαρείς. Στην καρδιά μου βάζω αμπάρες. Πίσω κάνω άλλες χάρες. Στην καρδιά μου βάζω αμπάρες. Ακόμα και στο κάρο του χρόνου μας τσικάρω. Κίτσο. You're a check machine. Συνέχισε Κίτσο να σκέφτεσαι την τασούλα. Και όσο για το λογαριασμό σου, σε σκέφτεται η Vodafone. Γιατί τώρα μόνο με τη Vodafone ελέγχεις τη χρήση σου με μία σου κίνηση. Εύκολα και απλά όπου και αν βρίσκεσαι από το smartphone, το tablet ή τον υπολογιστή σου. Έτσι έχεις εσύ τον απόλυτο έλεγχο του τι πληρώνεις. Κατέβασε το νέο δωρεάν application My Vodafone ή μπες στο vodafone.gr. Προχώρα Κίτσο, είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι.